Ποιο είναι το μάθημα του συνειρμού? Αριθμητική. Πώς το πες? Αριθμητική. Αν δεν σκολάς μια σύλλαβη ακόμα να τη βγάλεις τρένο. Σκασμός Ζοντόπουλα. Αμέσως του χαζουγέλι σας. Ξέρετε ρε πόσες πράξεις βγαίνουν από αυτή πως την είπες? Την αριθμητική. Ναι. 4. Το αφαίρεμα, το πρόστιμο και το διέρεμα. Αν δεν σε βλέπουν να πθάσεις άλλη τάξη. Είναι η τρίτη φορά που τρως τον πολλαπλασιασμό. Για να μην βάλω λαγάνα, πλούρα θέλω να πω, θα σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Μάλιστα κύριε. Κύριε Κινιβάνη, πάτερ είπαμε Σλαπ, πάτερ. Κάστε Ζοντόπουλα. Ποιος τα έφαγε έτσι τα μούτρα Καρασβίγκα? Στα ρωτάω ρε Ζαμπουνιάκου, ποιος τα έφαγε τα μούτρα? Η κατσούλα. Άκου γλώσσα του κερατά. Κατσούλα ρε τη φωνάζουνε η γάτα. Σας το λέω για στερνή και τελευταία φορά. Ό,τι μου λογιάτε στο σπίτι, να μην το φέρνετε στο σχολείο. Μαγείρι στα κεφάλια δεν γίνεται συνεννόημα. Για έλα εδώ Καρασβίγκα. Του φουμάτου Καρασβίγκα δεν είσαι? Μάλιστα κύριε. Άλλο γουμάρ με σαμάρι. Πάτερ που να σας πάρει και να σας σηκώσει. Πάτερ. Ξέρεις να κάνεις διάβασμα? Ξέρω. Ακόμα αυτό έλειπε. Στο ξέβγαλμα μαθηματικό και να μην ξέρεις να κάνεις διάβασμα. Για διάβασε τι γράφω εδώ. Κατσούλα. Να σπουδήσω φάση κιλό στα μάτια. Πού το δεν τέτοιο όνομα? Για διάβασε το πρώτο γράμμα. Βγάλω το χάνι από το λαιμό και πες του καθαρότερα. Του δεύτερου. Του τρίτου. Του τέταρτου. Άντε να τα πάρουμε τώρα και ζευγαρωτά. Γρεκιά. Τουρκιά. Όλα μαζί. Κατσούλα. Πάρτα και με τα δυο μην και στο κέφαλε.